Βρισκόμαστε στο θέατρο της Κασόπης, το μεγάλο θέατρο, χτισμένο στις πλαγιές της Ακρόπολης, με εξαιρετική θέα προς το Ιόνιο Πέλαγο, στον Αυρακικό κόλπο, τα Καρνανικά όρη και τη Λευκάδα. Ένα θέατρο που χωρίς να έχει ουσιαστικά ερευνηθεί, αποκαλύπτεται μπροστά στα μάτια μας σε εξαιρετική σωζόμενη κατάσταση. Σώζεται σε δύο τμήματα, το κάτω και το πάνω διάζωμα, με σκάλες οι οποίες το χωρίζουν σε κερκίδες, ενώ το σκηνικό οικοδόμημα παρουσιάζει την ιδιομορφία αριστερά και δεξιά, να μην έχει παρασκήνια, αλλά ράμπες οι οποίες οδηγούσαν ψηλότερα στο προσκήνιο τους ηθοποιούς ή το χορό που θέλαν να συμμετάσχουν στα δρόμενα πάνω στο λογείο. Είναι ένα από τα σημαντικότερα θέατρα της Ηπείρου, το δεύτερο μεγαλύτερο ίσως μετά το θέατρο της Δοδόνης και με πάρα πολλές ομοιότητες με αυτό, και σίγουρα αποτελεί ένα πολύ σημαντικό σταθμό σε αυτή την πολιτιστική διαδρομή για τα αρχαία θέατρα της Ηπείρου. Στους Δελφούς εμετρήθηκε το πνεύμα δύο Ελλάδων. Ο Αισχύλος πάλι εξύμνησε την ηχό των Φεδριάδων. Λορνιόν, Κόντακ, ο Πεγατέρ, στον Προμηθέα τον Πόνο έδωσαν ιδιαίτερο γραφικότατο τόνο. Ένας λυγμός εκκίνησε τα απίθανα αυτά πλήθη. Κι όταν, χωρίς να πέσει αυλαία, η ομίγυρης διελήθη, τίποτε δεν ετάρασε την ιερή εκεί πέρα γη. Κάποιος γηπαετός
έσχισε τον εθέρα.